σημερινής εκπομπής, όπως βλέπετε, έχει ορθογραφικά λάθη. Έχει ορθογραφικά λάθη επειδή πραγματικά δεν λείπαμε πλέον αυτούς τους Έλληνες, τους συγκεκριμένους, οι οποίοι όταν σας δώσω σε λιγάκι κάποια στοιχεία, στατιστικά, θα καταλάβετε για ποιο λόγο δεν είναι να τους λυπάσαι. 10.000 και άνω είναι οι ιερείς της Ελλάδας. 10.717 για την ακρίβεια. 10.717. Πρόσφατα, μεταξύ των οποίων και ένας γνωστός μου, είχαμε, όπως ξέρετε, κάποιες διαδηλώσεις, έτσι, πυροσβεστών στην Αθήνα, όπου φυσικά, όπως είδαμε μετά, είχαμε και διάφορα έτσι έκτροπα. Τα θυμόσαστε όλοι. Ωραία. Κατέβηκαν εποχικοί πυροσβέστες στην Αθήνα και το βίντεο αυτό το αφιερώνω σε αυτούς τους ανθρώπους. Κατέβηκαν λοιπόν εποχικοί πυροσβέστες στην Αθήνα, οι οποίοι ήταν πενταετής και φυσικά υπήρχε το ενδεχόμενο της εν συνεχεία προσλήψεώς τους. Ανταυτού αποφάσισαν κάποιοι υψηλά εστάμενοι να μην πάρουν αυτούς οι οποίοι εδώ και 5 χρόνια είναι μαχημότατοι και έχουν εμπειρία. Αποφάσισαν για τους δικούς τους λόγους που, εντάξει, δικοί τους είναι οι λόγοι, να μην πάρουν τους συγκεκριμένους, αλλά να πάρουν άλλους στο μέλλον, ενδεχομένως στο μέλλον, άλλους 800 ή άλλους 2.000, ξέρω εγώ. Αυτοί οι άνθρωποι είναι γύρω στους 2.500. 2.500, προσέξτε. Για να σας δώσω να καταλάβετε λίγο, μιλάμε για πυροσβέστες που τους έχει ανάγκη αυτή η χώρα μας το καλοκαίρι. Όταν βγαίνουν, προσέξτε, οι γνωστοί Ταλιμπάν, και τους λέει η πυροσβεστική, έτσι, τους λέει φύγετε από τα σπίτια σας, θα καείτε. Πάνε και τους σώζουν οι πυροσβέστες, αυτοί κάθονται εκεί. Λένε θα μας σώσει ο Θεός. Αποκλείεται η Παναγία και ο Χριστός να μας αφήσει. Ωραία. Κάθονται εκεί αυτοί και με τα λάστιχα και στη συνέχεια μπορεί και να καούν κιόλας μαζί με τα σπίτια τους. Λοιπόν, την ίδια λοιπόν στιγμή που όλοι ρίχνουν την ευθύνη σε άλλους, κανείς δεν ρίχνει την ευθύνη στον εαυτό του από όλους αυτούς τους Έλληνες. Και επαναλαμβάνω, Έλληνες με αλφαγιώτα και ένα λάμδα. Ούτε με ούτε με 2 λάμδα. Γιατί οι ίδιοι αυτοί οι άνθρωποι, οι ίδιοι, είναι αυτοί που συντηρούν αυτούς τους 10.717 κληρικούς και εκκλησιαστικούς υπαλλήλους. Και φαντάζομαι πως είναι πολύ πολύ περισσότεροι αυτοί που είναι αφανείς από πίσω. 94 είναι οι Μητροπόλεις, 9.371 είναι οι οργανικές θέσεις. Εμείς που χρειαζόμαστε σαν χώρα, έτσι, πυροσβέστες, έχουμε 9.371 οργανικές θέσεις για κληρικούς. Έχουμε 81 θέσεις για Μητροπολίτες, έχουμε 17 βοηθούς επισκόπων, έχουμε, όπως έλεγα και πριν, 8.311 ιερείς, 292 ιεροκήρυκες, ό,τι και αν σημαίνει αυτό, 320 διάκονους, 349 εκκλησιαστικούς υπαλλήλους, και είμαι σίγουρος ότι αν βάλουμε και αυτούς που τρώνε ψωμί κάθε Κυριακή από την Εκκλησία, και αναφερόμαστε τώρα σε διάφορα άλλα επαγγέλματα, παραεπαγγέλματα και ούτω καθεξής, τα οποία υπάρχουν στην Εκκλησία, εντάξει, είμαι σίγουρος, νεοκόροι, νεοκόροι, πώς λέγονται αυτοί, εκεί μαζεύουν αυτοί οι γραμματείς, μπλα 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 μπλα, τους ξέρετε εσείς, γράψτε μου κάτω στα σχόλια ποιοι είναι αυτοί όλοι. Και φυσικά γύρω από αυτούς οι οποίοι έχουν σχέση και με το ίδιο το εμπόριο, ή αν θέλετε το εμπόρευμα το οποίο πρέπει να φάει, να φτάσει στην Εκκλησία, καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για 20, 30, 40, 50, 60 χιλιάδες παρατρεχάμενους και ούτω καθεξής. Όλοι αυτοί λοιπόν τρώνε από την Εκκλησία. Όλοι αυτοί όμως επίσης είναι ένα από τα μεγάλα εμπόδια που δεν μπορούν να γίνουν αυτές οι, για μένα, πολύ λογικές προσλήψεις των πυροσβεστών στην Ελλάδα,
οι οποίοι οι άνθρωποι, επαναλαμβάνω, είναι εδώ και 5 χρόνια μάχημοι και έμπειροι και κινδυνεύουν να μην εισέλθουν στις υπηρεσίες του δημοσίου που τους έχουμε ανάγκη. Αυτοί οι άνθρωποι είναι δημόσιοι υπηρέτες λειτουργοί και δημόσιο αγαθό για μένα. Έτσι το αντιλαμβάνομαι εγώ. Όταν λοιπόν οι Έλληνες με ΑΙ βγαίνουν έξω στον δρόμο και αρχίζουν και κλαίγονται και λένε καήκαν οι περιουσίες μας και ποιος θα μας σώσει και ποιος θα μας κάνει, να μην πηγαίνεις λοιπόν την Κυριακή στην εκκλησία και όλες τις υπόλοιπες τις ημέρες, έτσι, της χρονιάς να συνεχίζεις να ταΐζεις την εκκλησία και όλους αυτούς και στη συνέχεια να απαιτείς να έχεις γιατρούς και να έχεις πυροσβέστες και να έχεις και ένα σωρό άλλους δημόσιους λειτουργούς. Δεν γίνεται έτσι, φίλε μου και φίλοι μου. Δεν γίνεται έτσι. Ξέρεις πάρα πολύ καλά τι εννοώ. Θέλετε να σας δώσω ακόμα μια παράξενη πληροφορία? 10.717 είναι οι κληρικοί παπάδες ούτω καθεξής στην Ελλάδα. 7.270 είναι γιατροί. 7.270 είναι οι γιατροί. Οι γιατροί. Πες ότι ήταν και 10.000. Πες ότι ήταν και 10.000 οι γιατροί. Σε μερικές περιοχές πάλι δεν φτάνουν. Αλλά αυτό το αφήνω εγώ στην άκρη. Όταν λοιπόν μια χώρα, ξέρουμε πάρα πολύ καλά, έχει τόσες πολλές φωτιές το καλοκαίρι. Ερώτηση κρίσεως για πολύ γερούς λύτες. Και απαντήστε μου στα σχόλια από κάτω μετά. Θα σβήσει με προσευχές ο κληρικός τις φωτιές? Θα τις σβήσει με τι? Με ευχέλαια? Με τον ιερό του τον λόγο? Πώς θα τις σβήσει? Όπως καταλαβαίνετε, υπάρχει μεγάλο πρόβλημα σε αυτή τη χώρα. Και το πρόβλημα ξεκινάει από το ποιους επιλέγουν συνειδητά οι Έλληνες να είναι οι προστάτες της κοινωνίας τους. Και από τη στιγμή που οι Έλληνες με ΑΙ έχετε επιλέξει να είναι οι προστάτες της κοινωνίας, οι κληρικοί και οι ιερείς, τότε όντως δεν σας λυπάμαι, καλά να πάθετε, καλά παθαίνετε όταν έχετε πρόβλημα και καίγονται τα σπίτια σας και δεν υπάρχουν πυροσβέστες να έρθουν και δεν υπάρχουν πυροσβεστικά οχήματα να έρθουν να συνδράμουν, να σβήσουν τις φωτιές αυτές. Πρόβλημά σας. Εσείς είστε πολίτες αυτής της χώρας και το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Πλέον υπάρχουν χιλιάδες διαδικασίες και άμεσης δημοκρατίας και έμεσης δημοκρατίας για να γίνουν πιέσεις προς τα κάπου, αλλά αυτό που σας διαφεύγει και μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση είναι ότι, όσο και αν δεν το πιστεύουν μερικοί, η μισθή, η συνολική μισθή που δρέπει η Εκκλησία από το κράτος, προσέξτε, από το κράτος και μόνο από το κράτος, είναι βάσει υπολογισμών που είχε κάνει ο Δαυλός, το περιοδικό, πριν πολλά χρόνια, 250 εκατομμύρια. Επειδή όμως ο Δαυλός και ο κύριος Λάμπρου πιστεύω ότι είχαν φερθεί με μπόλικη επίοικια ήδη από τότε, εγώ πιστεύω ότι αυτό το ποσό, το συνολικό, μαζί και μαζί και με αυτά που τρώνε από τα κονδύλια της Ευρώπης και μαζί με τα κονδύλια του κράτους και μαζί με τα κονδύλια από δωρεές που γίνονται κάτω από το τραπέζι και μαζί με όλα αυτά τα οποία γίνονται προκειμένου μερικοί να έχουν φοροαπαλλαγή, πρέπει να μιλάμε για περίπου 1 δισεκατομμύριο το χρόνο. Ελάτε.
Ελάτε τώρα. Τελείωσε. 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 Πάνω κάτω μιλάμε για 1 δισεκατομμύριο το χρόνο. Και αν δεν είναι ένα, είναι 750 εκατομμύρια. Είναι 500 εκατομμύρια. Τελείωσε. Μιλάμε για ένα ποσό το οποίο αν ήταν διαθέσιμο, έτσι, αν ήταν διαθέσιμο το καλοκαίρι, και θέλω σχόλιο, θέλω σχόλια σε όλα όσα είπα, ακόμα και εσείς που είστε ορθόδοξοι χριστιανοί, γράψτε μου και εσείς τη γνώμη σας, να δω τι πιστεύετε. Φταίει αυτό ή δεν φταίει αυτό? Έτσι. Τι θα μπορούσε δηλαδή να γίνει? Σκεφτείτε μονάχα πόσα οχήματα, πόσα πυροσβεστικά, πόσοι πυροσβέστες θα μπορούσαν να είναι έμιστοι, όχι φυσικά να πίνουν καφεδάκι, έτσι. Να είμαστε δίκαιοι, να τα λέμε όπως πρέπει. Και τον καφέ σου θα τον πιείς όταν πρέπει, αλλά τη δουλειά σου θα την κάνεις. Και επειδή τυχαίνει, επαναλαμβάνω, να έχω γνωρίσει πάρα πολλά παιδιά από αυτά τα οποία ήταν για αυτή την πενταετία που μας πέρασε τώρα μόλις, ας πούμε 19-24, έχω να πω ότι τα παιδιά αυτά ήταν πάρα πολύ αξιόμαχα, γυμνασμένα, καθόλου τεμπέλικα, καθόλου, γνώριζαν πάρα πολύ καλά τη δουλειά τους και το αντικείμενό τους, και από εκεί και πέρα μου κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση ότι οι ίδιοι οι Έλληνες, οι οποίοι συνεχίζουν, επαναλαμβάνω, και συντηρούν αυτούς τους ιρανικούς αριθμούς ρεκόρ κληρικών στην Ελλάδα, θα το πω άλλη μια φορά, ιρανικούς και περσικούς αριθμούς ρεκόρ κληρικών στην Ελλάδα, συγγνώμη μετά, δεν σας λυπάται καθόλου η ψυχή μου όταν σας βλέπω να υποφέρετε από τις φωτιές. Καθόλου. Είστε αρμόδιοι και υπεύθυνοι εσείς και μόνο εσείς για τη χώρα σας, για τη γη σας, για το δήμο σας, για το νομό σας, για την περιφέρειά σας και στη συνέχεια για τη χώρα σας. Από τη στιγμή όμως που οι περισσότεροι Έλληνες είσαστε παρτάκιδες, κοιτάζετε μόνο να βολέψετε τα παιδιά σας από εδώ και από εκεί, εντάξει, τα ξέρουμε, δεν είμαστε χθεσινοί. Ένα το κρατούμενο. Και δεύτερον, εφόσον έχετε πάρει γραμμή ότι υπάρχει πολύ πράγμα για φάγωμα στην εκκλησία, πολύ πράγμα για φάγωμα στην εκκλησία, και δεν σας ενδιαφέρει και συνεχίζετε και το στηρίζετε, τότε θα πρέπει να δέχεστε λοιπόν και τις επιπτώσεις των επιλογών σας. Αυτά είναι. Αυτά είναι. Ταυτόχρονα διαβάζω στον αριθμό των 9.371 θέσεων πρέπει να προσθεθούν, λέει ένα άρθρο, 1057 θέσεις της Εκκλησίας της Κρήτης, εξ αυτών οι 955 είναι εφημέροι, για τις οποίες όμως εκδόθηκε θέσεις ξεχωριστό προεδρικό διάταγμα, μπράβο, συγχαρητήρια, καθώς και οι 289 θέσεις των Μητροπόλεων Δωδεκανήσων, έτσι, που θεσμοθετήθηκαν πρόσφατα με νόμο, 277 ιερείς και 12 εκκλησιαστικοί. Τώρα, όσον αφορά τους ιερείς, λέει, της Εκκλησίας Ελλάδος, τους πιο πολλούς έχει η Ιερά Αρχιεπισκοπή Αθηνών. Πόσους λέτε? 528. 528. Μετά είναι Πάτρα 236, Ηλία 208, Δημητριάδος και Αλμύρου 191, Θεότητας 181. Στον αντίποδα, λέει, η Μητροπόλης με τους λιγότερους ιερείς είναι Κιθήρων Αντικιθήρων 22, Θύρας Αμοργού και Νήσων 36, Δρυνουπόλεως, Πογονιανής και Κονίτσης 40 και Σαριανής, Βύρονος και Ημιτού 45 και Κεφαλινίας 46. Έχω να κάνω μια ερώτηση, την οποία θα ήθελα να την απαντήσουν μετά όσοι δουν την εκπομπή Κονσέρβα. Ερώτηση. Μια ερώτηση. Αυτοί όλοι οι ιερωμένοι και οι κληρικοί τους χρειαζόμαστε κάθε μέρα? Όλες τις μέρες τους χρειαζόμαστε? Θα μπορούσαν να τους παίρνουν σαν μεροκάματο, γνώμη μου, έτσι, Πάσχα, Χριστούγεννα,
την Κυριακή και σε καμία γιορτή. Και τέλος. Τέλος. Αυτά είναι. Αυτά είναι. Από τη στιγμή όμως που οι Έλληνες, οι σημερινοί, με ΑΙ συνεχίζουν και τους αποδέχονται όλους αυτούς, σημαίνει ότι προφανώς δίπλα σε αυτούς, όπως λέει και μια φίλη μου από το κανάλι, μαζί με τον, μαζί με τον Βασιλικό ποτίζονται και τα λουλούδια. Οπότε μαζί με αυτούς τρώτε κι άλλοι μάσα. Και δεν βλέπετε τα βίντεό μου ούτε για τον Τίτο, ούτε για την πραγματική ιστορία του χριστιανισμού, ούτε τίποτα. Όχι επειδή δεν έχω δίκιο, όχι επειδή δεν τα λέει καλά ο Μπαρτ Έρμαν ή ο Άιζενμαν ή ο Κέριερ. Τέλεια τα λένε οι άνθρωποι. Δεν σας νοιάζει. Δεν σας νοιάζει. Αυτή είναι η μοναδική αλήθεια. Χεστήκατε εσείς για τον χριστιανισμό, για τον γνωστικισμό, για τον πλατωνισμό. Χεστήκατε για τον πλατωνισμό, για τον ορφισμό, για τον διονυσιασμό. Es geht euch am Arsch vorbei. Να το πω και έτσι στα γερμανικά. Χεστήκατε. Δεν σας νοιάζει. Αυτό που σας νοιάζει είναι να πέφτει το τάλιρο. Τακ, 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 τακ. Εντάξει. Και ο μήνας έχει 9. Αλλά αυτό που σας είπα, όταν μετά έχουμε πλημμύρες, κοίτα να δεις, δεν έγιναν αντιπλημμυρικά έργα. Κοίτα να δεις, δεν είχαμε μπόλικους στην ΕΜΑΚ. Δεν είχαμε μπόλικους πυροσβέστες. Πρόβλημά σου. Να ήσουν ενεργό μέλος της κοινωνίας, έτσι, να συμμετείχες στην τοπική αυτοδιοίκηση ενεργά, να έπαιρνες σωστές αποφάσεις και από εκεί και πέρα, αν η Εκκλησία της Ελλάδος ή αν θέλετε όλοι οι υπόλοιποι θέλουν να είναι μόνοι τους στην Εκκλησία, ας είναι. Εγώ νομίζω ότι κάποια στιγμή, αν οι Έλληνες, δηλαδή οι Έλληνες με 2 λάμδα και με όχι με ΑΙ, αν λοιπόν αυτοί οι Έλληνες κάποια στιγμή λέγανε ότι εγώ ρε φίλε, να σου πω κάτι, σταματάω να τους στηρίζω. Και δεν υπάρχει περίπτωση να ξαναδώσω οβολό, φράγκα, λεφτά σε αυτούς. Θα κάνω φιλανθρωπίες μόνος μου. Θα ανοίξω εγώ φιλανθρωπικό σωματείο. Θα κάνω εγώ κάτι δικό μου. Δεν τους ξαναβοηθάω. Και δεν ξαναπατάω στην ρωμαϊκή τους εκκλησία. Είπες? Ρωμαϊκή τους εκκλησία. Έτσι, ρωμαϊκή, γιατί ρωμαϊκή είναι. Δεν ξαναπατάω ρε φίλε στην ρωμαϊκή σου την εκκλησία. Γιατί? Για να αποθεώνω τον Τίτο. Έτσι. Αυτά είναι. Και τον μπαμπάκα του τον Βεσπασιανό. Οι οποίοι άνθρωποι, ναι μεν, wow, τέλεια. Κατάφεραν να κάνουν κάτι πολύ σπάνιο. Να καταπνίξουν μια εξέγερση στην Ιουδαία. Και μετά να γίνουν ισόθεοι. Λοιπόν, αν λοιπόν υπάρχουν άνθρωποι στην Κύπρο και στην Ελλάδα που δεν θέλουν να στηρίξουν πλέον αυτό το μόρφωμα, έτσι, κάποια στιγμή και αυτό το μόρφωμα θα ατονίσει. Από τη στιγμή όμως που τους ενισχύετε και τους βοηθάτε και τρέχετε πίσω από τις ποδιές τους και κάνετε τάματα και ούτω καθεξής και πηγαίνετε γονιπετής, παίζουν μερικοί θέατρο, να το πω και αυτό, έτσι. Η εκπομπή αυτή αφορούσε κυρίως τους εποχικούς πυροσβέστες, που ένας από τους λόγους της μη πρόσληψής τους είναι ότι υπάρχουν τόσο πολλοί παπάδες στην Ελλάδα. Δεν έχουμε μπόλικους γιατρούς και δεν έχουμε πυροσβέστες, επειδή έχουμε αυθονία λοιπόν σε κληρικούς. Σε αυτήν τη χώρα θα ήθελα πάρα πολύ οι Κύπροι να μου πείτε τι συμβαίνει και με την Κύπρο. Πόσοι είναι εκεί? Πόσοι είναι? Λοιπόν, εντάξει, από εκεί και πέρα εννοείται πως οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί, οι Έλληνες με ΑΙ, μην απομακρύνεστε από την εκκλησία σας, συνεχίστε να πηγαίνετε εκεί που πηγαίνετε, να τους βοηθάτε. Τα βίντεο μου είναι και αφορούν αποκλειστικά τους Έλληνες, όχι τους Ρωμιούς, ούτε τους Έλληνες με ΑΙ, αυτοί ας κάνουν ό,τι θέλουν. Πρόβλημά σας είναι. Έτσι, αυτό. Από εκεί και πέρα όμως να μην κλαίγεστε όταν υπάρχουν θεομηνίες, όταν τα πράγματα στραβώνουν και δεν υπάρχουν εκεί οι κατάλληλοι
λειτουργεί για να σας παρέχουν το λειτουργήμά τους. Εύχομαι αυτοί που είναι πάνω, δεν μιλάω συνήθως, ξέρετε, προσέχω λίγο τι λέω, αυτοί που είναι και αποφασίζουν και θα αποφασίσουν το επόμενο διάστημα για τους εποχικούς, εύχομαι να το ξανασκεφτούν. Έτσι, ποιον θα πάρουν? Θα πάρουν αυτούς που είναι 5 χρόνια έμπειροι και μάχημοι και αξιόμαχοι, ή θα πάρουν 800, 1000, πόσους είπανε, 800 μέχρι 2000 καινούριους με νέα προκήρυξη? Ποιος ο λόγος? Ποιος ο λόγος? Θα χάσεις τόσο έμψυχο δυναμικό, τόσο μάχημο δυναμικό, εκπαιδευμένους ανθρώπους, οι οποίοι έχουν πάει σε εκατοντάδες χιλιάδες πυρκαγιές σε όλη την Ελλάδα και στην Εύβοια. Αυτοί όλοι έχουν ψηθεί με τις τελευταίες πυρκαγιές. Αυτοί όλοι που σας λέω τώρα, οι 2-2.500 χιλιάδες, έχουν ψηθεί οι περισσότεροι. Ήταν το καλοκαίρι, εντάξει, 6 μήνες από πυρκαγιά σε πυρκαγιά σε πυρκαγιά. Οπότε αυτοί αξίζουν να προσληφθούν πρώτοι και καλύτεροι. Και αν θα γίνει επόμενη προκήρυξη, να γίνει επόμενη προκήρυξη το 25, το 26. Ξεχωριστή προκήρυξη. Μέχρι τότε όμως, επαναλαμβάνω, φίλοι μου Ρωμιοί, σταματήστε την κλάψα. Όσο δεν βλέπετε θετική ντοπαμίνη και δεν βάζετε μυαλό, σταματήστε την κλάψα και grow up. Δεν είστε μικρά μωρά. Άιντε. Καλή συνέχεια σε όλους.